Α! Να και το beat. Καλέ, επιληψία. Τι φάση τα πλάνα, VMA 2010. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα αντιδράσουμε παρέα στο τραγούδι του Βελγίου για την Eurovision 2025. Ο Ρετ Σεπάστιαν κέρδισε τον εθνικό τελικό του Βελγίου και θα εκπροσωπήσει τη χώρα με το τραγούδι Strobe Lights. Να πούμε ότι το Βέλγιο είναι και στη δεύτερη θέση αυτή τη στιγμή που μιλούμε στα Eurovision Odds. Και από πριν ήταν ψηλά όταν είχαν ανακοινωθεί καλλιτέχνες. Οπότε that's interesting. Θα είναι κάτι spicy. Πριν όμως ξεκινήσουμε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, ανοίξτε τις ειδοποιήσεις στο καμπανάκι για να σας έρχονται όλα τα καινούργια βίντεο που βάζω. Και πάμε! Όπας, hello. Πολύ κόκκινο βλέπω. Και το κόκκινο καίει την τηλεόραση. Είναι φως που κρούζει, καίει. Ναι. Όπα, καλέ που βγήκε. Έλα το sick beat. Έλα το techno electro sounds. Καλέ θα πέσει. Α, κρεμασμένος είναι, εντάξει. Έλα, πολύ κόκκινο. Ξέρετε τι μου θυμίζει εκεί πάνω έτσι τιμένος? Το μαζονάκι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάποτε είχε κάνει τα μαγιά του μπλε, δεν είχε κάνει μπλε. Η ιδέα μου είναι. Focus on the song, Δημήτρη. Άκου το κοινό. Χτίζεται. Κάπου το πάει, χτίζεται. Ωραία φωνή, ναι. Δεν μπορώ, βλέπω το beat, ακούω το beat. Ναι. Έλα, χτίζεται, δώσ' το. Α! Να και το beat, καλέ, επιληψία. Τι φάση τα πλάνα, VMA 2010, Ελλάδας. Ναι. Προσπαθώ να κάνω τη χορογραφία που κάνει. Εντάξει, δεν κάνει και πολλά πάνω σε σκηνή. Απλά κονιέται, τραγουδά. Τα effect και το beat. Το beat, effect, εντάξει, δεν είναι κάτι wow. Το beat όμως το κάνει κάτι διαφορετικό, κάτι ιδιαίτερο. Δηλαδή μπορώ να αντιληφθώ πως πριν καν αυτό το τραγούδι βγει, μόλις το όνομα του βγήκε και ένα απόσπασμα, έχει γίνει έναν, έτσι ας το πούμε, ντόρος ανάμεσα από αυτή τη συμμετοχή. Και γι' αυτό είναι και στη δεύτερη θέση στην τελική. Φωνή, attitude, το beat, ο ρυθμός. Αλλά μόνος του είναι. Πού είναι οι χορευτές? Αλλά θα μου πεις είναι μόνο στα 2 μέτρα. Α, καταφωνή. Γεια σας. Οι χορευτές είναι εγώ σε rave party μετά από 6 ποτά. Έλα, ρίξ' το! Α, φωνάρα! Και επιληψία ταυτόχρονα. Εδώ το UK θα βάλει το United Kingdom, προσοχή, disclaimer, επιληπτικό προϊόν. Έλα χαμός, έλα! Δεν ξέρω, έχω ανάμειχτα συναισθήματα για αυτή τη συμμετοχή. Από τη μία μου άρεσε το πιτάκι, μου άρεσε φάση κάποια στιγμία, θα το άκουγα. Μου κάνει πολύ radio-friendly τραγούδι, αλλά δεν ξέρω αν θα είναι Eurovision-friendly. Anyway όμως, το ακούω, προσθέτω στο playlist μου for sure και I can't wait to see τι θα κάνει στη σκηνή της Eurovision στη Βασιλεία, γιατί θα κρατήσει το ύψος, θα το φέρει λίγο πιο χαμηλά, θα προσθέσει χορευτές, θα κινηθεί λίγο περισσότερο να μας κρατήσει το ενδιαφέρον και λίγο πιο λιγότερο κόκκινο. Αν θα κάνεις το κόκκινο, μην βάλεις πολύ κόκκινο, βρε παιδί μου, γιατί καίγεσαι. Στην κυριολεξία και στη μεταφορά. Μου θυμίζει πολύ και Looktel, φάση το περσινό που είναι λίγο το deep, το beat του, αλλά το upgrade version. Οπότε
Βέλγιο, well done. Κάτι διαφορετικό από πέρσι. Πέρσι μπαλάντα και φέτος ένα electric techno pop sound, radio friendly sandwich. Ποια είναι η άποψη σας εσάς για το Βέλγιο και το Red Sebastian, Red Panther πήγα να πω, με το strobe lights? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια, κάντε μια εγγραφή, κάντε turn on the notification, το καμπανάκι παιδιά, για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που βάζω ένα τραγούδι. Τραγούδι, δεν βάζω εγώ τραγούδι, ένα βίντεο, και γενικά ακολουθήστε με και στα social media. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.